Για τις γιορτές. Λοιπόν, είμαι η Μαρίτα, καλώς ήρθες στο κανάλι μου. Το σπίτι είναι ένα χάος από πίσω, δεν πειράζει. Λοιπόν, πάμε να βαφτούμε. Θα κάνουμε ένα γιορτινό μακιγιάζ, αλλά όχι το κλασικό. Δεν θα κάνουμε το κλασικό κόκκινο κραγιόν. Κατάλαβες, ούτε καν. Γιατί βαριέμαι βασικά να κάνω κάτι τέτοιο. Είναι πάρα πολύ απλό. Και θέλω να κάνω κάτι λίγο πιο εγώ. Μια διαφορετική εκδοχή για χριστουγεννιάτικο μακιγιάζ. Πάμε με Sephora Brow Gel και νομίζω πραγματικά ότι είναι το αγαπημένο μου brow gel για τα φρύδια προσωπικής χρήσης. Όχι επαγγελματική σίγουρα, αλλά για προσωπική χρήση είναι νομίζω θεϊκό. Έχω απλά πλύνει πρόσωπο και έχω βάλει ένα λευκό ζιβάγκο. Το φτιάξουμε λίγο. Και έχω πιάσει το μαλλί με ένα κότσο. Αυτά. Λοιπόν, τώρα πάμε να βάλουμε, θέλουμε Sephora και θα το χρησιμοποιήσω λίγο και σαν foundation, γιατί θέλω να είναι ελαφρύ το μακιγιάζ μου, αφού έχω κάνει καλή ενυδάτωση. Δεν με νοιάζει, θα καλύψω όλες τις ατέλειες που έχω και θα γίνει έτσι σαν Ινδιάνος. Λοιπόν, και θέλω ένα πινέλο σφιχτό για να απλώσω καλά. Βλέπεις τι ωραία κάλυψη έχει, αλλά είναι πάρα πολύ ελαφρύ. Πάρα πολύ ελαφρύ. Με ωραία κάλυψη. Το βλέπεις πόσο ωραίο είναι? Αυτό θέλω. Λοιπόν, το τραβάω, το απλώνω ουσιαστικά. Έχω κάνει μια καλή ενυδάτωση από κάτω, οπότε αυτό με βοηθάει να απλωθεί το προϊόν πάρα πολύ εύκολα. Άμα θες να δεις skincare και αυτά, τα έχω τραβήξει όλα στα vlog μας. Πραγματικά έχω δείξει τα πάντα. Τη ζωή μου όλη. Οπότε μπορείς να το βρεις εκεί πέρα το skincare που έχω κάνει πιο πριν. Λοιπόν, αν δεν είπα την απόχρωση του concealer, είναι 11 yellow. Λοιπόν, και θα πάω τώρα με μια πιο καλυπτική πούδρα, έτσι θα πετύχω να το κάνω και πιο ελαφρύ σαν μακιγιάζ, και με πινέλο θα πάρω την πούδρα από Emanuela Cosmetics και θα την βάλω στο υπόλοιπο πρόσωπο. Έτσι έχω μια βάση η οποία δεν είναι βαριά, είναι μια βάση πιο ελαφριά, με έτσι λίγο concealer, πούδρα, χωρίς πάρα πολλές στρώσεις μακιγιάζ. Λοιπόν, θα συνεχίσω με το ρούζ μου, θα βάλω Catrice, αυτό εδώ το πάρα πολύ ωραίο ρούζ, Peach Breeze. Είναι το πιο ωραίο ρούζ, κοίτα εδώ, είναι ροδακινή και έχει και μια τέλεια λάμψη. Τη βλέπεις? Είναι φανταστική η λάμψη του, πραγματικά είναι εξαιρετικό ρούζ, πάρα πολύ οικονομικό και πανέμορφο. Μ' αρέσει πάντα να το φέρνω στους κροτάφους και να το σβήνω εδώ μέσα στα μάτια, γιατί ξαφνικά δείχνει έτσι πιο γλυκό, δηλαδή δες με αυτήν την διαφορά που κάνει. Μ' αρέσει πάρα πολύ να το κάνω αυτό με το ρούζ και να το βάζω και εδώ λίγο στη μύτη. Το κάνει έτσι πιο γλυκό. Πάμε να συνεχίσουμε με bronzer. Ανοίγει κάπως έτσι και ενώ κανονικά, να είμαι ειλικρινής τώρα, θα μπορούσα να είχα βάλει πριν πουδράρω. Είναι ένα bronzer που πραγματικά πάει εύκολα, μπλεντάρεται πολύ εύκολα, οπότε δεν θα με ενοχλήσει. Κάτσε εδώ να βάλω μπόλικο γιατί τα έχω πιάσει πάνω. Δεν θα με ενοχλήσει στο να το κάνω blend, να βλέπεις πόσο εύκολα μπλεντάρεται. Προς τα πίσω θέλει εδώ. Όταν πιάνεις τα μαλλιά σου πάνω είναι το πιο βασικό το bronzer, πιστεύω πια. Λοιπόν, βλέπεις ότι απλώνεται πάρα πολύ εύκολα. Κοίτα εδώ πόσο εξαφανίστηκε και πόσο ωραίες γωνίες δημιούργησα τώρα στο πρόσωπό μου. Και το σβήνω και προς το λαιμό εννοείται. Τώρα θέλω ένα λίγο πιο μεγάλο πινέλο. Εδώ το έχω βάλει πάρα πολύ χαζά. Το έχω βάλει λάθος. Δεν πρέπει να πάει τόσο κάτω. Το σβήνω με το χέρι, ok. Και τα σβήνω και αυτά όλα προς τα πίσω. Σβήνω προς τα κάτω.
Κοίτα πόσο διαφορετικό είναι το πρόσωπό μου σε σχέση με πριν. Και θέλω αυτό το οποίο είναι λίγο πιο μεγάλο για να το τραβήξω προς τα κάτω, να μην φαίνεται. Τώρα εδώ που έχω κάνει το λάθος, το βάλω εδώ, θα το σβήσω και θα το διορθώσω με πούδρα. Εντάξει. Δεν είναι πάρα πολύ ωραίο. Αυτό της Catrice είναι φανταστικό και πάρα πολύ οικονομικό. Το έχω πάρει από το Notino. Είναι τέλειο και για κάθε μέρα πραγματικά. Λοιπόν, και πάμε τώρα στα μάτια που θέλω να κάνω κάτι λίγο glam, αλλά όχι κάτι too much. Αλλά θα δούμε αν θα βγει too much. Θέλω να δοκιμάσω της Catrice τη Jelly Eyeshadow Topper. Είναι η 01 Crystal. Θέλω να τη βάλω σε γυμνό μάτι για να δω πώς γράφει. Είναι μία σκιά, δεν την έχω ανοίξει. Βασικά την έχω ανοίξει ελάχιστα και την έχω κλείσει γιατί είναι σαν gel. Κάτσε να την ανοίξω για να καταλάβεις. Είναι μία σκιά από Catrice, πάρα πολύ οικονομική. Είναι έτσι. Μέσα θα χρησιμοποιήσω τώρα ένα πλακέ πινέλο για να τη δοκιμάσω. Τη δοκιμάσω κατευθείαν στο μάτι. Γιατί κάτι μου υποτίθεται ένα εύκολο μακιγιάζ. Οκ. Έχω πάθει πλάκα. Έχω πάθει σοκ τώρα. Περίμενε. Δεν είμαι καλό. Ρε παιδιά, τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Γρηγόρη, έλα να δεις. Έλα να δεις. Δεν το έχεις ξαναδεί αυτό? Όχι. Είναι απίστευτη σκιά. Και τώρα κάθεται μόνο της. Φαντάσου το αυτό σε σμόκι από πάνω. Πώς θα γράφει. Κοίτα, κοίτα τη σκιά. Σ' αρέσει? Τι είναι? Δεν είναι πάρα πολύ λαμπερή. Πολύ λαμπερή. Σαν υγρή. Πρέπει να δούμε τώρα και διάρκεια και τέτοια. Αλλά δεν είναι τέλεια. Wow. Αυτό είναι wow. Λοιπόν, θα τη δούμε τώρα πως θα κάτσει, αν θα τρέξει οτιδήποτε μέχρι να τελειώσουμε και το υπόλοιπο μακιγιάζ, που δεν έχουν μείνει και πάρα πολύ. Θα πάρω το μολύβι για τα φρύδια. Να χτενίσω λίγο, εδώ πέρα έχει και τρίχες, τέλεια. Γιατί με αυτό είχα κάνει τα μαλλιά μου. Να χτενίσω λίγο τα φρύδια μου καλύτερα. Πω, αυτή η σκιά δεν υπάρχει. Η Catrice, θα το λέω 1000 φορές σε αυτό το κανάλι, δεν υπάρχει σαν εταιρεία. Λοιπόν, θα βάλω μάσκαρα, θα βάλω Sephora τη Love the Lift. Πολύ ωραία μάσκαρα και οικονομική. Στη δείξω τώρα. Αυτά τώρα στις άκρες θα τα σβήσω. Απλά το έχω αφήσει να στεγνώσει για να δω περίπου πώς κάθεται. Κοίτα μάσκαρα. Με 10 ευρώ, πόσο κάνει, είναι πάρα πολύ ωραία. Άκουσατε τώρα όλοι και τον γάτο της σκάλας. Ποιος είναι ο γάτος της σκάλας? Κοίτα εδώ. Κοίτα βλεφαρίδα. Μία στρώση. Θα την αφήσουμε λίγο να στεγνώσει και θα πάμε και στη δεύτερη. Θα πάμε και στη δεύτερη στρώση, θα πετάξω όλα κάτω. Κοίτα διαφορά που κάνει η μάσκαρα. Λοιπόν, βάλουμε και εδώ πω δεν υπάρχει. Η σκιά θέλει σίγουρα σβήσιμο στις άκρες, 100%. Λοιπόν, το αφήνω έτσι αυτό και θέλω να βάλω ένα μαύρο μολύβι που βρήκα Λοιπόν, ψάχνω πάρα πολύ καιρό ένα μαύρο μολύβι το οποίο θα είναι σταθερό και βρήκα αυτό από Sephora Collection το 12 ώρες eyeliner και είναι πάρα πολύ σταθερό και μου άρεσε πάρα πολύ. Οπότε, να δεις και πώς γράφει
στο βάζω, να το δεις. Κοίτα πόσο μαύρο είναι. Λοιπόν, και αυτό που, κοίτα πόσο τονίζει τα μάτια. Και αυτό που μου αρέσει να κάνω είναι να... Ναι. Να το βάζω εδώ στην άκρη και να το τραβάω με ένα πινέλο. Μου αρέσει πάρα πολύ μέχρι εδώ, τονίζει πάρα πολύ τα ματιά και είναι αυτό που ήθελα φέτος, να είναι λίγο πιο τονισμένα τα μάτια. Και θα βάλω το αγαπημένο μου μολύβι χιλιών για φέτος, πραγματικά, από Too Faced, τα Lip Injection, είναι φανταστικά και είναι και λίγο τα χείλη και τα κάνουν λίγο έτσι plump, πολύ ωραία. Βγάζεις εδώ σαν στυλό. Κοίτα κατευθείαν πως έδεσε, δεν υπάρχει. Είναι φανταστικό μολύβι για κάθε μέρα. Αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι το, δεν είπα την απόχρωση, είναι το Hot and Spicy. Λοιπόν, και πάμε σε κραγιονάκι. Το Velvet Teddy από MAC, εννοείται. Ταιριάζει με τα πάντα. Είναι ένα κραγιόν που ό,τι μακιγιάζ και να κάνεις, ταιριάζει. Ό,τι και να κάνεις. Λοιπόν, κοίτα και από τα καινούρια. Και κοίτα εδώ τι όμορφο που είναι πραγματικά. Είναι και αυτό αγαπημένο κραγιόν. Λοιπόν, βλέπουμε πως έχει κάτσει και έχει κάτσει πάρα πολύ ωραία. Έχει σταθεροποιηθεί πάρα πολύ. Θέλω λίγο να σβήσω τις άκρες εδώ. Και εδώ θέλει λίγο να το γεμίσω με κάτι, με λίγο από το ρούζ μου. Μπορώ να πάρω και να το γεμίσω εδώ και να το σβήσω. Πάρα πολύ ωραία. Και θα βάλω λίγο μασκαρίτσα ακόμα. Λοιπόν, πανεύκολο μακιγιάζ, πάρα πολύ εντυπωσιακό στα μάτια, μου αρέσει πάρα πολύ. Και ξεχάσαμε ωστόσο το highlight. Καλά, άμα δεν το κάνω εγώ αυτό, δεν μπορώ. Βλέπεις πως με τη δεύτερη στρώση και τώρα έχω αργήσει να τη βάλω. Θα μπορούσαν να γίνουν ακόμη πιο εντυπωσιακές οι βλεφαρίδες. Τώρα αυτό το βγάζουμε. Θα βάλω λίγο highlighter, το θέλει. Θα βάλω από Rare Beauty το Enlighten, που είναι και το πιο ανοιχτό και είναι φανταστικό highlight. Έχω πάθει πλάκα με τη σκιά της Κατρίσα, δεν ξέρω. Δεν είμαι καλά, το κοιτάω συνέχεια. Κοίτα εδώ highlighter. Το βάλω εδώ, γιατί βγάζει μια πάρα πολύ φυσική γυαλάδα που μου αρέσει πάρα πολύ. Αυτή ήταν η πρότασή μου για χριστουγεννιάτικο μακιγιάζ, έτσι πιο διαφορετικό, μην είναι όλο το ίδιο και το ίδιο. Πες μου πώς σου φαίνεται και εμείς θα τα πούμε στο αυριανό vlog μας. Φιλάκια πολλά!